Είναι η πραγματικότητα η φυσική, έτσι, την οποία προσπαθούμε να την προσεγγίσουμε. Είναι ασύλληπτη η πολυπλοκότητα που υπάρχει στο σύμπαν και εμείς οι καημένοι προσπαθούμε κάτι να κατανοήσουμε. Λοιπόν, σήμερα θα μας μιλήσει ο κύριος Μιχάλης για το χάος. Έτσι, και την πολυπλοκότητα που υπάρχει και λίγο για τους κβαντικούς υπολογιστές. Είναι το πρόγραμμα, εντάξει, αυτό θα το πούμε μετά. Μια πολύ μικρή αλλαγή σε κάποια δυτή συνθήκη, ένα πολύ μικρό πρόβλημα, μια πολύ μικρή αλλαγή σε κάτι μπορεί να φέρει ένα τεράστιο αποτέλεσμα. Εκεί που δεν το περιμένεις, εκεί που είσαι σίγουρος ότι όλα πάνε καλά, ότι όλα είναι σταθερά. Έτσι. Αυτό είναι το χάος. Ότι το χάος σημαίνει το χάσμα και όχι η αταξία όπως πιστεύουμε σήμερα. Θα το δούμε αργότερα αυτό, ότι μέσα στο χάος θα εμφανιστεί τάξη και αντίστροφα. Ενώ το τυχαίο, ο θόρυβος, αν το κάνω αυτό, πάλι θα είναι κάτι χωρίς κάτι. Είναι τρία σώματα, αυτός είναι εδώ ο κομμύτης. Αυτό ονομάζεται πρόβλημα τριών σωμάτων. Δεν μπορεί να επιλυθεί, να ξέρουν την επιτυχία. Και υποψιάζεται από αγκαρία κάτι δεν πάει καλά εδώ. Και μένει εκεί. Δηλαδή για να καταλάβετε, παιδιά, δύο σώματα μπορούμε να ξέρουμε πώς θα κινηθούν. Τρία σώματα, μέχρι εκεί φτάνει. Σε λίγο. Αργεί να έρθει. Έρχεται πιο μετά. Πότε θα συμβούν αυτά? Εξαρτάται από το φαινόμενο. Σε χρόνια, σε μήνες, σε ημέρες. Μέχρι εδώ πάμε καλά. Δεν σημαίνει τίποτα. Ποιο είναι αυτό το διάστημα? Ποιο είναι το φαινόμενο? Είναι οικονομικό κράχ, πότε θα γίνει? Μετά πόσα χρόνια καταρρεύσουν τα πάντα. Θα μεγενθεί συνέχεια και θα εμφανίζεται συνέχεια τα μαύρα αυτά. Κάτι που θα πάει. Όποια κλίμακα και να διαλέξει, θα είσαι το ίδιο πράγμα. Το κοντρούλικο, το μαυράκι αυτό. Το βλέπετε, το μαυράκι. Έχει μεταλλαχθεί, τώρα κάνει χιλιάδες φορές zoom. Και βλέπεις το ίδιο πράγμα. Σχεδόν το ίδιο πράγμα, δεν ακριβώς το ίδιο, αλλά. Δεν ξέρω πώς. Και μετά ξαναγυρίζει πίσω, δεν το ξαναδείχνει, δεν μπορεί να ξεκινήσει. Άρα δεν πηγαίνει μέχρι το άπειρο. Δεν μπορεί να υπολογιστεί μέχρι το άπειρο να πάει, πώς θα πάει? Στην πραγματικότητα όμως πηγαίνει. Πάρε, βεβαίως, μέχρι το άπειρο. Άμα κάνεις τώρα πράξεις, να το αφήνεις και κάνεις zoom, ξέρω εγώ, 10 στην 20 φορές, θα το πάει εκεί.